Ας μελετήσουμε τώρα πειραματικά μία ογκομέτρηση και ας δούμε μαζί με αυτή τη μελέτη και το τι είναι η καμπύλη ογκομέτρησης. Η καμπύλη ογκομέτρησης λοιπόν είναι η γραφική παράσταση ανάμεσα στο pH του ογκομετρούμενου διαλύματος και τον όγκο του πρότυπου διαλύματος που προσθέτουμε. Ας κάνουμε το πρώτο μας παράδειγμα. Θα ογκομετρήσουμε ένα διάλειμμα υδροχλωρίου με πρότυπο διάλειμμα καυστικό νάτριο. Όταν το πρότυπο διάλειμμα είναι βάση, η διαδικασία αυτή, η ογκομέτρηση αυτή ονομάζεται αλκαλιμετρία. Σε αντίθετη περίπτωση ονομάζεται οξυμετρία, όταν δηλαδή το πρότυπό μας είναι οξύ. Ας επανέλθουμε λοιπόν και ας χρησιμοποιήσουμε σε πρώτη φάση το μπλε της φρομοθυμόλης ως δείκτη. Έχουμε προσθέσει λοιπόν στο ογκομετρούμενο διάλειμμά μας, που το βλέπουμε εδώ πέρα, μερικές σταγόνες από αυτό το δείκτη και βλέπουμε ότι του έχει δώσει το χαρακτηριστικό κίτρινο χρώμα, γιατί το διάλειμμά μας είναι όξινο. Θα αρχίσουμε τώρα να προσθέτουμε σιγά σιγά πρότυπο διάλειμμα. Εδώ πέρα θα βλέπουμε τον όγκο κάθε φορά και εδώ πέρα το πώς μεταβάλλεται το pH. Αυτό που θέλουμε να παρατηρήσουμε είναι η πολύ απότομη μεταβολή που θα έχει το pH πολύ κοντά στο ισοδύναμο σημείο. Ας ξεκινήσουμε την προσθήκη. Στην αρχή θα ρίχνουμε 1 ml καυστικό νάτριο και θα παρατηρούμε αυτή την αύξηση του pH. Παρατηρούμε λοιπόν στη γραφική μας παράσταση ότι όσο προσθέτουμε εμείς καυστικό νάτριο, το pH ανεβαίνει. Έχουμε φτάσει ήδη στα 14 ml και το pH είναι 0,9. Συνεχίζοντας, μέχρι τα 20 ml έχει γίνει 1,3. Παρατηρούμε δηλαδή ότι το pH αυξάνεται πάρα πολύ σιγά, μέχρι τα 24 ml. Τώρα θα μειώσουμε σταδιακά την ποσότητα του καυστικού νατρίου που ρίχνουμε και θα αρχίσουμε να ρίχνουμε ανά 0,05 ml. Θα προσέξουμε λοιπόν την απότομη μεταβολή, ότι ήδη με 0,3 ml έχω πάει στο 2,1. Με 0,45 ml έχω πάει στο 2,3. Προσέχτε, με 0,05 ml ακόμα στο 2,4. Και έχουμε φτάσει τώρα στο οριακό σημείο των 24,9 ml που το pH έχει γίνει 3. Με 0,05 ml 3,3. Και με 0,05 ml ακόμα το pH έγινε 7 και παρατηρούμε κιόλας ότι το διάλειμμά μας άλλαξε χρώμα. Αυτό που λέγαμε πήρε μία χρειά HCl. Με ακόμα 0,05 ml παρατηρούμε ότι έγινε τελείως μπλε. Άρα, με την προσθήκη τόσο μικρών ποσοτήτων πολύ κοντά στο ισοδύναμο σημείο και να το ξεπεράσουμε το ισοδύναμο σημείο, δεν το ξεπεράσουμε προσθέτοντας τεράστια ποσότητα. Άρα, το πειρασματικό σφάλμα είναι πάρα πολύ μικρό. Συνεχίζουμε λοιπόν την προσθήκη ανά 0,05 ml και θα δούμε ότι συνεχίζει η αύξηση του pH. Και βέβαια τώρα το διάλειμμά μας συνεχίζει να είναι μπλε. Αυξάνοντας λοιπόν την ποσότητά μας, επανερχόμαστε λοιπόν σε μια πολύ μικρή αύξηση του pH από ένα σημείο και ύστερα. Παρατηρούμε λοιπόν ότι πολύ κοντά στο ισοδύναμο σημείο, που όπως βλέπουμε εδώ πέρα το ισοδύναμο σημείο ήταν στα 25 ml, η μεταβολή του pH είναι πάρα πολύ απότομη. Οπότε εδώ πέρα, σε αυτή τη γραφική παράσταση, υπάρχει ένας σχεδόν ευθύγραμμο κομμάτι, ένα σχεδόν κατακόρυφο κομμάτι, στο μέσο του οποίου αντιστοιχεί το ισοδύναμο σημείο. Ας χρησιμοποιήσουμε τώρα, ας ξανακάνουμε την ίδια ογκομέτρηση και ας χρησιμοποιήσουμε τη φενολφθαλεΐνη, που είπαμε ότι η περιοχή αλλαγής χρωματός της είναι στο 8 με 10, για να δούμε λοιπόν ότι το σφάλμα το πειραματικό είναι επίσης πάρα πολύ μικρό. Πάλι προσθέτουμε, ξεκινάμε από pH 0,3 και προσθέτουμε 1-1 τα ml του καυστικού νατρίου. Το pH μεγαλώνει, το διάλειμμά μας είναι άχρωμο όπως βλέπουμε δεξιά. Μέχρι να φτάσουμε λοιπόν στα 24 ml δεν παρατηρούμε καμιά αξιοσημείωτη μεταβολή στο pH. Έχει φτάσει μόλις στο 2 και συνεχίζουμε την προσθήκη με μικροποσότητες 0,05 ml κάθε φορά. Παρατηρούμε πάλι ότι πολύ κοντά στο ισοδύναμο σημείο, δηλαδή ήδη είμαστε πάρα πολύ κοντά, με 0,05 ml πάλι έχουμε φτάσει στο pH 7. Το διάλειμμα παρατηρούμε ότι είναι ακόμα άχρωμο. Με 0,05 ml ακόμα άλλαξε χρώμα. Άρα λοιπόν το 0,05 ml δεν είναι πολύ μεγάλη ποσότητα για να πούμε ότι θα έχουμε σημαντικό σφάλμα. Έτσι λοιπόν παρατηρούμε πάλι ότι αυτή η απότομη μεταβολή συνέβη και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άνετα και τη φενολφθαλεΐνη. Και συνεχίζουμε πάλι την ποσότητα, βλέπουμε ότι το διάλειμμά μας έγινε πια βυσσινή. Αυτή είναι η καμπύλη ογκομέτρησης με δείκτη φενολφθαλεΐνη.